Γεια σας φίλες και φίλοι, πάνω στο 160 εδώ και σήμερα να παρουσιάσουμε το Shadow Fight 2. Το Shadow Fight 2 είναι ένα παιχνίδι πολεμικό το οποίο έχει σε έναν ήρωα τον οποίο το γεμίζει με όπλα, με πανοπλίες, καπλισμούς, τον εξελεί και τον κάνει να παλεύει εναντίον άλλους ήρωες. Εδώ τώρα σήμερα θα παλέψουμε με κάποιους άλλους ήρωες. Εδώ πέρα που είμαστε τώρα, το οποίο προπονεί στον ήρωα, δοκιμάζει καινούριες τεχνικές, τα οποία τα χρησιμοποιήσει όταν φτιάχνει ο οποίος μπορεί και πολύ εύκολα να κοπεί, ό,τι βλέπετε εδώ πέρα. Αλλά είναι κατάτην εδώ πέρα στάκο, θα πούμε να παίξουμε όλες τις. Λοιπόν, εδώ πέρα θα πάμε τώρα. Εδώ είναι σημείο το οποίο επιλέγεις να παίξεις σε διάφορα επίπεδα. Εδώ πέρα είναι το tournament, είναι τουρνουά το οποίο παίζει ήρωες. Εδώ πέρα παλεύεις εναντίον διάφορους αρχηγούς, το οποίο σε κάθε πόλη που πας έχει διαφορετικούς αρχηγούς. Εδώ που είμαστε έχει 5 αρχηγούς, μέχρι στιγμής έχουμε νικήσει τους 3. Και εδώ πέρα στις προηγούμενες πόλεις από ό,τι βλέπετε τους έχω νικήσει όλους. Και κάθε φορά που νικάσω και τους 5 αρχηγούς πάω στην επόμενη πόλη. Εμείς έχουμε φτάσει εδώ και από ό,τι βλέπετε έχει άλλες 2 πόλεις. Εδώ πέρα είναι το challenge το οποίο παλεύεις εναντίον άλλων ηρώων, αλλά σε βάζει να κάνει διάφορα πράγματα την ώρα που πες. Ας πούμε πρέπει να πηδάς συνεχώς, πρέπει να ακουμπάς το πάτωμα, θα πρέπει να μην τον αφήσει να σε χτυπάει και άλλα τέτοια. Εδώ πέρα είναι το duel το οποίο μπορείς να παίξεις online, παίζεις με άλλους παίκτες δηλαδή. Και εδώ στο survival το οποίο θα παίξουμε σήμερα είναι ένα σε πάση εδώ πέρα το οποίο μπορεί να παίξει με άλλους ήρωες, δεν είναι online, είναι του παιχνιδιού. Είναι σαν story, δηλαδή νικάς τον ένα και συνεχίζεις τους επόμενους. Απλά το θέμα είναι ότι στην αρχή είναι πανεύκολο στον πρώτο γύρο, ο αντίπαλος πεθαίνει με τη μία σχεδόν και κάθε φορά που συνεχίζεις πας στον επόμενο ο οποίος είναι πιο δύσκολος. Λοιπόν, αρχικά όμως θα σας παρουσιάσω τα όπλα, πανοπλίες, το Shadow Fight 2. Θα σας παρουσιάσω εδώ πέρα είναι το όπλο που χρησιμοποιώ τώρα, το οποίο μπορώ να αναβαθμίσω, αλλά δεν γίνεται γιατί θέλει 360.000 από ό,τι βλέπετε. Εγώ έχω μόνο 34.157 και εδώ είναι διάφορα άλλα όπλα τα οποία έχω πάρει, τα έχω χρησιμοποιήσει όλα αυτά, αλλά τώρα είναι λίγο αδύναμα όπλα. Μέχρι στιγμής αυτά που χρησιμοποιώ είναι τα πιο δυνατά όπλα. Το κάθε όπλο έχει κάνει τη δικιά του ζημιά. Ας πούμε αυτό εδώ είναι μέχρι στιγμής το πιο ισχυρό όπλο που έχω, τα άλλα είναι πιο αδύναμα από αυτό. Εδώ πέρα είναι οι πανοπλίες, εγώ έχω αυτήν εδώ και έχω χρησιμοποιήσει ένα σωρό πανοπλίες οι οποίες και αυτές οι πανοπλίες έχουν λιγότερη άμυνα. Κάθε φορά που παίρνεις καλύτερη πανοπλία γίνεται και πιο γερή, έχεις καλύτερη άμυνα. Εδώ είναι το κράνος, εγώ έχω αυτό εδώ, έχω χρησιμοποιήσει όλα αυτά. Εδώ είναι κάτι μαχαιράκια που μπορώ να πετάξω στον αντίπαλο όταν είμαι στο μακριά, είναι μια απόσταση. Έχω αυτά. Και εδώ είναι σαν μια δύναμη που έχεις, να το πούμε έτσι, το οποίο το πετάς, θα το δείτε και στο παιχνίδι, θα το χρησιμοποιήσω. Το πετάς σαν φλόγα ας πούμε και τέτοια. Λοιπόν, πάμε να αρχίσουμε. Θα παίξουμε survival όπως είπα πριν λίγο. Εδώ πέρα, ό,τι βλέπετε σε survival εδώ πέρα πριν πατήσει το fight, γράφει ότι το ελάχιστο που μπορώ να πάρω τα λεφτά του παιχνιδιού είναι 5.000 και το πιο πολύ είναι το 80.540. Αλλά συνήθως εγώ φτάνω μέχρι το τέλος, καταφέρω και παίρνω και τα 80.000, δεν ξέρω αν θα καταφέρω να τα πάρω. Για να προσπαθήσουμε, πάμε να αρχίσουμε. Γύρω σε ένα, εγώ είμαι αυτός εδώ ο Shadow, παλεύω εναντίον του Ninja. Έχω καιρό να παίξω, άρα
μην... Στην αρχή δεν μπορεί να σου κάνει καμία ζημιά άλλος, γιατί υποτίθεται είσαι πιο ισχυρός από αυτόν. Και βλέπετε, θα πάω καλά με τις τιμές. Δεν το βλέπω να φτάνει στο τέλος. Εδώ μπορείς να το πετάξεις με χεράκι. Νικήσαμε τον πρώτο γύρο και πάμε στο δεύτερο τώρα. Παίζω εναντίον άλλο νίντζα, αλλά αυτός είχε άλλο όπλο. Από ό,τι βλέπετε δεν μου χάλασε πολύ ζωή ο άλλος. Κατάφερε και πήρε το πρώτο χτύπημα. Τώρα βασικά όχι ακόμα. Χρησιμοποιήσω αυτή τη δυναμική φυσικά που έχω. Σκοτώνει σχεδόν επίπεδο. Νικήσαμε και το δεύτερο, πάμε στο τρίτο. Τους γύρους. Τώρα θα χρησιμοποιήσω να η δύναμη που σας έλεγα, να η δικιά μου όμως, θα κάνει μεγαλύτερη ζημιά γιατί την έχω πιο δυνατή. Δεν το βλέπω να φτάνει μέχρι το τέλος γιατί είμαστε στον τέταρτο γύρο τώρα και μου έχει μείνει σχεδόν λιγότερα από τη μισή ζωή. Αρχίσαμε καλά το τέταρτο γύρο πάντως. Όταν κάνεις perfect σημαίνει δεν κατάφερε καν ο αντίπαλος να σου χτυπήσει, να σου κάνει καμία ζημιά. Τα πήγαμε καλά στο τέταρτο γύρο, πάμε στο πέμπτο. Ξέχασα να σας πω ότι κάθε φορά που ανεβαίνεις γύρω, θα ανεβαίνει και λίγο η ζωή, σε βοηθάει λίγο το παιχνίδι. Από ό,τι βλέπετε όλοι οι αντίπαλοι είναι ninja. Απλά ο κάθε ninja έχει τη δικιά του, το δικό του όπλο, τη δικιά του εμφάνιση. Νικήσαμε και τον Hector, για να δούμε ποιος γύρος είναι αυτός, δεν ξέρω. Τώρα πάμε στον Hector. Αρχίσαμε καλά τον Hector γύρο. Νικήσαμε και τον Hector, πάμε στον 7ο. Το survival φτάνει μέχρι το 10ο γύρο και θα είμαστε στον 7ο. Κάθε φορά που ανεβαίνω γύρω βλέπετε ότι καταφέρνει ο αντίπαλος να μου κάνει μεγαλύτερη ζημιά από την αρχή και εγώ καταφέρνω να κάνω θα καταφέρουμε για να δούμε. Λίγη ζωή. Θα καταφέρουμε. Όχι. Εδώ πέρα είναι αυτά που χάσαμε. Καταφέρουμε να πάμε 15 για να κάνω αναβάθμιση στα όπλα. Πήρα 41.638 και 50 για να ανέβω επίπεδο, γιατί ανεβαίνεις και επίπεδο σε αυτό το παιχνίδι. Από ό,τι βλέπετε εγώ είμαι 22 επίπεδο εδώ. Έχω 21 διαμάντια, τα οποία διαμάντια μπορείς να χρησιμοποιήσεις για να πάρεις επίσης όπλα. Ελπίζω να σας άρεσε. Δεν έχω σκεφτεί ακόμα τι παιχνίδι θα παίξω στο επόμενο βίντεο, αλλά θα το σκεφτώ και ελπίζω να σας αρέσει. Θα τα πούμε σε επόμενο βίντεο.
πάνω στο 160 εδώ, γεια σας.